Το πρώτο βίντεο μου στο 2026. Μη με ρωτήσετε γιατί τόσο καιρό δεν ανέβαζα βίντεο, αλλά έσβησε η φωτιά στο σπίτι μου. Και επιτέλους μπορώ να μπω μέσα. Αχ, σπίτι μου. Όπως ακριβώς το θυμόμουνα. Το μόνο πράγμα που χρειάζομαι, χωρίς αυτό δεν ζω. Ας μπω λίγο YouTube. Να δω τι γίνεται. Τι δήλωση ήταν αυτή, έτσι για μάχα ξεχωρίζει. Έτσι για μάχα ξεχωρίζει η Mercedes και την οδηγό. Και όπως λέτε guys, σήμερα θα μιλήσουμε για άλλο ένα lolcow του ελληνικού YouTube, τον Chris ASMR, που τώρα τελευταία μπήκε στο ερωτικό arc του. Σε μια προσπάθεια να την πέσει στη γολίδου, μια influencer νομίζω δεν την ήξερα καν πριν όλο αυτό. Και όχι, δεν θα προσπαθήσω καν να είμαι σοβαρός σε αυτό το βίντεο. Νίγκα, αυτό είναι το κανάλι μου, ξεχάσατε το content μου κιόλας. Το παραμύθι μας ξεκινάει στο βίντεο του It's Only, όπου διάφοροι YouTubers παίρνουν μέρος σε έναν διαγωνισμό. Διαγωνισμό ταχύτητας οχημάτων. Όλοι είχαν κάτι αυτοκινητάτσες και ο άλλος ο Chris σκάει εκεί με το μηχανάκι του, από την καβάλα εκεί, και spoiler κερδίζει. Σε μια στιγμή όταν κέρδισε τη γολίδου, έκανε αυτό το σχόλιο. Έτσι για μάχα ξεχωρίζει η Mercedes. Τι δήλωση ήταν αυτή, έτσι για μάχα ξεχωρίζει. Έτσι για μάχα ξεχωρίζει η Mercedes και την οδηγό. Ατακάρα φωτιά κατά τη γνώμη μου, το ριζόμετρο πάει στο 100, έγινα γκέι για τον Chris. Μετά ο ήρωας της ιστορίας μας παθαίνει κόλλημα με τη χολίδου. Βλέποντας τα βίντεο της 24/7. Σε κάθε βίντεο του να κάνει shout-out σε αυτήν. Λοιπόν, επίσης πριν ξεκινήσω, στηρίζουμε Μαρία Χολίδου. Πάμε να της φτάσουμε 50 subscribers. Views, subscribe, comment. Επίσης, Μαρία, το ένα παιδιά που θα σου δώσω είναι αυτό. Είναι εδώ, σε περιμένει. Λοιπόν, καταρχάς, στηρίζουμε Μαρία Χολίδου. Πάμε να δείτε το βίντεο της. Πάμε να τη στηρίξουμε με views, subscribe, like, comment. Πάμε να της φτάσουμε 50 subscribe. Λοιπόν, δεν ξεχνάμε, στηρίζουμε Μαρία Χολίδου. Επίσης, στηρίζουμε Μαρία Χολίδου. Πάμε να της φτάσουμε 50 subscribers, views, subscribe, comment. Λοιπόν, Στην κοινότητα του καναλιού του να κάνει repost βίντεο της. Πολλά βίντεο της. Είναι λίγο creepy. Και ειδικά όταν μαθαίνεις ότι ο ίδιος έκανε ένα καινούριο account στο TikTok, μόνο για τη χολίδου. Να της σπαμάρει 100 σχόλια στα post της. Να της στέλνει μηνύματα ένα σωρό, ακόμα και 11 email. Email ρε μαλάκες. Και όχι ένα, αλλά 11. Και θέλετε να μάθετε ποιο είναι το καλύτερο? Ο τυπάς πήγε από Καβάλα Θεσσαλονίκη για αυτήν, να της κάνει δώρο λουλούδια, αρκουδάκια, σοκολάτες. Και τέλος πάντων, στο βίντεο του Καρπούζη που εκείνη παίρνει τα δώρα που της έκανε ο μονοδουλός μας, ενώ ο ερωτιάρης μας, του ρίχνει άκυρο. Αναρωτιέμαι γιατί. Ο Chris έγινε ήμο. Και νομίζει ακόμα ότι η χολίδου το γουστάρει ακόμα. Στα κρυφά, ο μπρο είναι delusional. Εγώ δεν πίστηκα ότι δεν ενδιαφέρεται από το βίντεο του Καρπούζη, γιατί στην αρχή έλεγε ότι ξέρεις τι, ο Chris ASMR είναι ο μόνος που με διεκδικεί, κανένας άλλος. Μιλούσε πολύ καθαρά, έτσι, αλλά από ένα σημείο και μετά άρχισε να απαντάει πολύ έτσι, πώς να το πω ρε παιδί μου, σκεπτόμενη, δηλαδή σκεφτόταν πολύ τι θα πει, έγιναν πολλά κάτι στο βίντεο, εύκολα να το καταλάβεις, έτσι. Στο τέλος του βίντεο όμως ρωτάει τον Καρπούζη μήπως κανόνισε να βγεις με τον Chris ASMR. Αν ο Καρπούζης έλεγε ναι, ίσως τα πράγματα ήταν εντελώς διαφορετικά. Προχώρα παρακάτω, όπως λένε και οι ψαράδες. Υπάρχουν πολλά ψάρια στη θάλασσα. Και σήμερα είμαστε εδώ. Παίζει να ξέχασα να αναφέρω κάποια πράγματα και να τα είπα αρκετά συνοπτικά, αλλά αυτό είναι το κανάλι μου, ξεχάσατε το content μου κιόλας, πηγαίνετε ψαχτείτε, εδώ απλά κοροϊδεύουμε. Chris, είσαι χοντρός, χιλόπιτα τρως, είσαι μουνόδουλος, η τύπισσα δεν σε γουστάρει ρε μπρο, λες ότι πας γυμναστήριο, ενώ περνάς από το σουβλατζίδικο. Guys, έχω κάτι πολύ σημαντικό να πω. Ο YouTuber Big Doggy είναι ρατσιστής. Γαμώ. Ρε αυτιστικέ hacker, πως τολμάς να διακόπτεις το επικό diss track που έκανα στον Chris ASMR. Έφτινα μπάρες. Μπρο. Άντε γαμίσου. Και επίσης, πως και δεν κάηκες εδώ μέσα στο υπόγειο, το σπίτι όλο είχε πάρει φωτιά. Ποια φωτιά ρε μπρο. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Πριν ενός μήνα είχα βάλει να παίξει ένα επικό game με αλογοκόριτσα στο κινητό μου. Το game παρά ήταν τέλειο και το κινητό μου πήρε φωτιά. Και κάηκε όλο το σπίτι.
Εσύ τι θα μπορούσε να έκανες εκείνη τη στιγμή εδώ κάτω? これや俺の棒かこの棒か好きな棒を選ばせてやるよ Χεχεχε. Βλέπω χεντάι για την πλοκή. 10 9 8 Το συγκεκριμένο είναι τόσο φωτιά που άρχισα να ζεσταίνομαι. Μάλλον κοιμόμουνα. Τέλος πάντων, μη με ξαναενοχλήσεις ειδικά τώρα που ετοιμάζω βίντεο. Και λοιπόν, τι θα μπορούσαμε να μάθουμε από όλο αυτό το συμβάν με τον Chris? Να μην είστε creepy stalkers. Εντάξει, αυτά από μένα. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, σχόλιο. Και hype. Άμα από το 50, δείχνω τον κόλο μου. Επίσης να πω και στο βίντεο, καλή χρονιά. Το καλή είναι λίγο υπερβολή. Εύχομαι το 2026 να είναι λιγότερος κατά από το 2025. Τουλάχιστον. Ναι. Αυτό είναι το outro μου. Κάνω freestyle ή τουλάχιστον γράφω ότι να είναι στο πρόγραμμα δημιουργίας φωνής. Ναι, κάνε like αν ο πατέρας σου σ' αγαπάει, το γάλα να μην πάει να πάρει. Ναι.